Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Είμαι ο Παύλος Ευθυμίου, Γενικός Διευθυντής Ελληνικής Ένωσης Επιχειρηματιών και partner του Fortune Greece. Έχουμε κοντά μας την κυρία Δόμνα Μιχαηλίδου, Υπουργό Εργασίας. Καλησπέρα. Ένα χρόνο μετά, κυρία Μιχαηλίδου, στο Most Powerful Women Summit, έχουμε συμφωνήσει να μιλήσουμε στον ελληνικό, διότι δεν θα κρύψουμε από το κοινό. Όχι, ότι παραμένουμε φίλοι και φέτος, οπότε θα γυρίσουμε στον ελληνικό. Ένα χρόνο μετά, Δόμνα, έχεις ένα πλέον Υπουργείο στο σύνολό του υπό τη διοίκησή σου, ένα κρίσιμο Υπουργείο με το οποίο είχε τριβεί μια σειρά ετών και ουσιαστικά ο ρόλος σου έχει αλλάξει, έχουν προσθεθεί ευθύνες, έχουν προσθεθεί προτεραιότητες και υπό μία έννοια διοικείς όλο το Υπουργείο και δεν είναι η ίδια ίσως η εμπειρία μου όταν ήσουν στο Υπουργείο που είχες ένα πολύ dedicated focus. Είχαμε μιλήσει για την πρόνοια τότε, το budget που διαχειρίζεσαι. Ήταν νομίζω ένα από τα καλύτερα discussions που είχαμε ποτέ. Ένα χρόνο μετά. Έχουμε καλές συζητήσεις συνήθως. Δεν ξέρω αν προνοιακές ήταν καλύτερες. Αλλά ναι. Το αποτέλεσμα όμως του έργου είχε φανεί και επειδή το Fortune είναι by the numbers, το είχαμε αναλύσει και by the numbers. Τώρα γύρισα πίσω στο Υπουργείο στο οποίο υπηρετώ από το 2019. Είμαι πολύ χαρούμενη για την επιστροφή αυτή και είναι μια επιστροφή η οποία οργανωτικά, διοικητικά έχει πολύ μεγαλύτερη ευθύνη. Έχει ευθύνη γιατί υπάρχει μια ουσιαστική διαφορά μεταξύ, την οποία τη βλέπω τώρα και καταλαβαίνω πώς κάποιος δεν γίνεται να γίνει υπουργός εξ αρχής και πρέπει να περάσει και από το στάδιο του υφυπουργού. Η ευθύνη είναι πολύ μεγάλη γιατί έχεις όλο το αντικείμενο του Υπουργείου, αλλά οργανωτικά πολύ περισσότερα πράγματα πάνω στους ώμους σου. Έχεις τους υπουργούς σου, τις γενικές σου γραμματείες, όλη την οργάνωση του προσωπικού του Υπουργείου, των επόμενων φορέων του Υπουργείου, των οικονομικών υπηρεσιών του Υπουργείου και δεις ένα Υπουργείο το οποίο είναι σαν το Υπουργείο Εργασίας και πλέον Κοινωνικών Ασφαλίσεων, πάρα πολύ μεγάλο, είναι το μεγαλύτερο Υπουργείο της χώρας. Ως προς τον προϋπολογισμό του, έχει τους δύο μεγαλύτερους φορείς, τον ΕΦΚΑ με τις συντάξεις και την ΔΥΠΑ, τον πρώην ΟΑΕΔ. Απασχολεί πάρα πολύ κόσμο ως εργαζομένους, αλλά απασχολεί σχεδόν τους πάντες ως ωφελούμενους. By the numbers, περίπου πόσος είναι αυτός ο συνολικός προϋπολογισμός, όταν ξεκινάει η χρονιά του? Κοίτα, ο συνολικός προϋπολογισμός, αν αθροίσει κανείς τον τακτικό προϋπολογισμό, τους ευρωπαϊκούς πόρους μέσω ΕΣΠΑ και τους ευρωπαϊκούς πόρους μέσω ΑΡΑΡΕΒ, μιλάμε για πάνω από 50 δισεκατομμύρια. Μάλιστα. Ένα πολύ σημαντικό ποσοστό του ΑΕΠ, θα έλεγε κανείς. Είναι χαρτοφυλάκιο. Ακριβώς, είναι ένα πολύ μεγάλο χαρτοφυλάκιο, το οποίο θέλει πολύ χρηστή διαχείριση, πολύ υπεύθυνη διαχείριση, γνώση των ευθυνών σου, το ότι μπορείς να κάνεις κάτι και να αλλάξεις τη ζωή μιας οικογένειας ως προς το καλύτερο, αλλά το ότι μπορεί να κάνεις κάτι λάθος και να αλλάξεις και τη ζωή μιας οικογένειας ως προς το χειρότερο. Οπότε μεγάλη ευθύνη. Τεράστια ευθύνη και είσαι μια γυναίκα, η οποία ασκεί στη γυναικεία ηγεσία και εκθέσεως πλέον είσαι και ένας εκπρόσωπος της γυναικείας ηγεσίας συνολικά στον χώρο της ελληνικής εργασίας. Πώς είναι οι προκλήσεις αυτό και πώς αυτή σου η εκπροσώπηση πλέον και αυτού του φάσματος της γυναικείας ηγεσίας διαπιστώνεις προκλήσεις, ζητήματα, πράγματα που θες να μοιραστείς με αυτό το κοινό, γιατί είμαστε και στο Most Powerful Women Summit του Fortune. Έχουμε μια πολύ μεγάλη πρόκληση, η οποία την εποχή στην οποία ζούμε, όπου η ανεργία έχει πέσει και ο εργοδότης πλέον δύσκολα βρίσκει άνθρωπο στην αγορά εργασίας, πόσο δε άνθρωπο με τις δεξιότητες και τα στοιχεία του χαρακτήρα τα οποία θέλει, είναι η μεγάλη πρόκληση της ενσωμάτωσης περισσότερων γυναικών στην αγορά εργασίας. Έχουμε τις εξής πρωτιές ως γυναίκες στην αγορά εργασίας. Έχουμε πολύ υψηλά ποσοστά ανεργίας, έχουμε πολύ υψηλά ποσοστά υποαπασχόλησης και έχουμε μερικής δηλαδή απασχόλησης και έχουμε και πολύ υψηλά ποσοστά χαμηλόμισθων. Έχουμε αυτές τις τρεις πολύ κακές πρωτιές, στις οποίες είναι μεγάλη η πρόκληση δική μας να τις ανατρέψουμε και να τις αντιστρέψουμε. Και πόσο δε σε αυτή την περίοδο που χρειαζόμαστε περισσότερα χέρια γενικότερα στην αγορά εργασίας και ξέρουμε ότι αυτά μπορούμε να τα βρούμε από τον γυναικείο πληθυσμό. Και επιμένει νομίζω και η ασυμμετρία στις αμοιβές, ότι μπορεί στην ίδια θέση. Είναι η τρίτη πρωτιά. Η τρίτη πρωτιά που έχουμε περισσότερες χαμηλόμιστες γυναίκες. Γιατί είπες στους χαμηλόμιστους και καταλαβαίνω ότι και αυτό βλέπουμε στον ιδιωτικό τομέα, ότι καμιά φορά λένε οι γυναίκες ότι στην ίδια θέση ένας άντρας μπορεί να παίρνει και 20 και 30% παραπάνω. Υπάρχει ένα κενό να κλείσει εκεί. Υπάρχει ένα κενό και το κενό να πω το εξής. Το κενό, το μισθολογικό κενό το οποίο έχουμε στην Ελλάδα, είναι χαμηλότερο από το μισθολογικό κενό σε άλλες χώρες της Ευρώπης. Αυτό είναι μια πραγματικότητα.
Όμως, μέσα στην πραγματικότητα αυτή, η οποία έχει διαμορφωθεί και με τον τρόπο αυτό και με όλες τις αλλαγές, μεταρρυθμίσεις που έχουμε κάνει, τα προγράμματα ενεργητικής απασχόλησης που εστιάζονται σε γυναίκες, το κομμάτι της στήριξης της οικογένειας, το οποίο πλέον νομίζω το έχουμε φέρει σε τελείως διαφορετικό επίπεδο. Δηλαδή, με το επίδομα παιδιού, με το επίδομα γέννησης, το οποίο ήταν και το πρώτο, το είχαμε συζητήσει και πέρσι ήταν το πρώτο νομοθετικό μου έργο συγκεκριμένα. Με το επίδομα μητρότητας, που τώρα τελειώνουμε αυτόν τον παραλογισμό. Στο επίδομα μητρότητας είχαμε τον εξής παραλογισμό. Μία γυναίκα μισθωτή του δημοσίου έπαιρνε επίδομα μητρότητας 9 μήνες. Μία γυναίκα μισθωτή του ιδιωτικού τομέα έπαιρνε επίδομα μητρότητας 6 μήνες. Μία γυναίκα μη μισθωτή δεν έπαιρνε καθόλου επίδομα μητρότητας. Είχαμε αυτές τις τρεις ταχύτητες. Στην δε τρίτη και χαμηλότερη ταχύτητα είχαμε απόλυτη ανυπαρξία. Οπότε εκεί πέρα έχουμε κάνει πράγματα στην στήριξη της γυναίκας. Αλλά είμαστε στο κομμάτι πάνω από τον μέσο όρο του μισθολογικού γκάπ αυτό στην Ευρώπη. Απ' τη μία, γιατί το αισιόδοξο κομμάτι της εξίσωσης είναι ότι έχουμε κάνει πράγματα. Το απαισιόδοξο είναι ότι έχουμε χαμηλότερη συμμετοχή των γυναικών στην αγορά εργασίας. Άρα αυτό αντανακλάται με τον τρόπο αυτό. Χωρίς να θέλω να ανοίξω ένα τεράστιο θέμα, Δόμνα, νομίζω ότι πολύ σημαντικό είναι αυτό όσον αφορά και το αποτύπωμα στο δημογραφικό. Δηλαδή αυτά τα κίνητρα τα οποία στηρίζουν μια από τις μεγάλες πληγές που επηρεάζει και τα δύο χαρτοφυλάκια των εισαγωγικών, γιατί χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή το δημογραφικό πρόβλημα να αρχίσει να αντιμετωπίζεται για να ενισχύσει μεταξύ άλλων και το ασφαλιστικό, στο οποίο και στην τελευταία μας νομίζω στη συνάντηση μοιράστηκε ότι πλέον αλλάζει και με το κομμάτι του κεφαλοποιητικού συστήματος. Σωστά. Στο οποίο νομίζω και σε αυτό το κοινό αξίζει να το τονίσουμε ότι είναι στην επιλογή μας πια. Σωστά, και είναι ακριβώς, και κάνεις καλά που λες να το τονίσουμε και στο κοινό αυτό, αλλά είναι πολύ σημαντικό ότι πλέον η πολιτεία βάζει τα αυγά της σε περισσότερα καλάθια ασφαλιστικά, έτσι ώστε ο ασφαλισμένος και δύο νέος ασφαλισμένος, εγώ θα σας πω και το εξής, είμαι το γυρεότερο μέλος του ΤΕΚΑ. Το ΤΕΚΑ είναι το Ταμείο Επικουρικής Κοινωνικής Ασφάλισης, όπου για την επικουρική σου σύνταξη πλέον από τους ανθρώπους που είναι έως και την ηλικία μου, δηλαδή μικρότερη από μένα, είσαι σίγουρα στο ΤΕΚΑ, ή ελπίζω να έχεις διαλέξει να είσαι στο ΤΕΚΑ. Η αλήθεια είναι όταν το πες, κινήθηκα προς τα εκεί, αλλά μέχρι τότε δεν το είχα ακούσει. Επενδύεται το κομμάτι των εισφορών σου, έτσι ώστε να μην έχει τη στασιμότητα της μηδενικής επενδυτικής απόδοσης. Επενδύεται το κομμάτι της επικουρικής σου σύνταξης. Μπορείς να διαλέξεις ανάμεσα σε τρεις κύριους ασφαλιστικά ρίσκα. Προφίλ κινδύνου. Ακριβώς, προφίλ κινδύνου, έτσι ώστε να πεις ότι εγώ θα πάω με λίγο περισσότερο κίνδυνο και μεγαλύτερη απόδοση, με μεσαίο κίνδυνο και μεσαία απόδοση και χαμηλότερο κίνδυνο και χαμηλότερη απόδοση. Οπότε και αυτό είναι ένα όπλο στη φαρέτρα της αντιμετώπισης του δημογραφικού. Δηλαδή το ότι είμαστε μια αγορά εργασίας, στην οποία αυτοί που βγαίνουν από την αγορά εργασίας είναι περισσότεροι από αυτούς που μπαίνουν στην αγορά εργασίας, δημιουργεί έναν προβληματισμό ουσιαστικό ως προς την βιωσιμότητα του ασφαλιστικού συστήματος. Αυτό που πολλές φορές συζητάμε κι εμείς ή οι φίλοι της γενιάς μας και σου λέει όχι τι σύνταξη θα πάρω, αναρωτιούνται αν θα πάρουν σύνταξη. Και εδώ πέρα ήρθαμε μάλλον ακόμα ένα μέτρο γενναίο για την Ελλάδα, γιατί στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες επενδύονται τα χρήματα αυτά και προσδίδουν πολύ στο συντάξιμο εισόδημα των ωφελούμενων, αλλά ήρθαμε και με αυτό ως ένα μέτρο της δημογραφικής κρίσης, η οποία είναι πάρα πολύ μεγάλη, και δυστυχώς αυτό που στο δικό μου το μυαλό ως οικονομολόγου και ακαδημαϊκού το κάνει ακόμη πιο δύσκολο, είναι ότι υποθέσεις εργασίας οι οποίες είναι απολύτως ορθολογικές για το δημογραφικό, μας δείχνουν ερευνητικά και εμπειρικά ότι μπορεί να μην ισχύουν. Τι εννοώ με αυτό? Θα πεις πώς κάποιος κάνει περισσότερα παιδιά? Κάνει περισσότερα παιδιά όταν θεωρήσει ότι έχει περισσότερο διαθέσιμο εισόδημα στην τσέπη του, όταν έχει περισσότερο χώρο και χρόνο για τα παιδιά του. Έλαντε όμως που δυστυχώς έχουμε δει εμπειρικά και επιστημονικά από άλλες ευρωπαϊκές χώρες, χωρίς να σημαίνει ότι εμείς δεν το κάνουμε, γιατί αυτό κάνουμε, αλλά έχουμε δει ότι σε σκανδιναβικές χώρες, στη Γερμανία, στην Βόρεια, στη Δυτική Ευρώπη, οι πολιτικές ενίσχυσης του εισοδήματος της οικογένειας ή οι πολιτικές που δίνουν στη γυναίκα την ελευθερία να έχει περισσότερο χρόνο, δεν έχουν μεταφραστεί δυστυχώς σε μεγαλύτερα fertility rates. Εγώ εύχομαι όλα αυτά να επιτρέψουν και οι σωστές κινήσεις που γίνονται και στη μείωση του μισθολογικού κόστους, που ήδη έχουν γίνει πολύ σημαντικές κινήσεις προς αυτήν την κατεύθυνση. Όμως, όσο παραπάνω το μειώνουμε, τόσο παραπάνω δίνουμε τη δυνατότητα στον κόσμο, σε αυτή την αίθουσα, στο ελληνικό επιχειρήν,
να επενδύει στο ταλέντο και να. Εκεί έχετε κι εσείς ευθύνη και ναι. όλα τα μέσα ενημέρωση τα οποία αναμεταδίδουν κιόλας και το συνεδριό σας. Δηλαδή, τι λέμε ότι οι αλλαγές που πρέπει να γίνουν και τα κίνητρα που πρέπει να δοθούν είναι σε όλη την κλίμακα, σε όλη τη σκάλα της απασχόλησης. Τόσο στους χαμηλόμισθους και στις χαμηλόμισθες, όσο και στα υψηλότερα εισοδήματα, πόσο δε μάλλον ο παραδειγματισμός που δίνεται σε θέσεις ευθύνες και σε θέσεις ηγεσίας. Εκεί πέρα, λίγα χρόνια πριν, αλλάξαμε το ποσοστό και την ποσόστοση των γυναικών στα διοικητικά συμβούλια των εισηγμένων εταιριών, έτσι ώστε να είμαστε στο 25%. Και με αυτό, ενώ αρχικά υπήρχαν πάρα πολλές φωνές οι οποίες σου έλεγαν και πού θα τις βρούμε και τι θα κάνουμε και τι θα ράνουμε, εν τέλει έρχονται οι ίδιες οι εταιρείες και μας λένε ότι έχει αλλάξει το κομμάτι της εταιρικής μας διακυβέρνησης προς το καλύτερο, έχουν ανανεωθεί τα συμβούλια μας, έχουμε και άλλες εικόνες και έχουμε πάει και σε ένα καλύτερο επίπεδο εταιρικής διακυβέρνησης. Αλλάζει, βελτιώνεται, έχουμε λίγο δρόμο. Όλες οι πλευρές του ποταμού. Πάμε λίγο στα 3 μεγάλα στοιχήματα. Ή μάλλον στα μεγάλα στοιχήματα των επόμενων χρόνων, τα οποία είναι περίπου 3. Ποιες είναι οι προτεραιότητες σε ένα περιβάλλον όλο ένα και πιο ψηφιακό, σε μια νέα πραγματικότητα για την Ελλάδα, όπου γίνονται και όλα αυτά τα πολλά βήματα προόδου και από τις 2 πλευρές. Ποια είναι τα μεγάλα στοιχήματα? Κοίτα, είναι πολύ δύσκολο πάντα και πριν μπω στην πολιτική, γιατί δεν ήμουν από παιδί στην πολιτική, ούτε από φοιτήτρια στην πολιτική, ούτε από πιο μετά στην πολιτική. Τέλος πάντων, στην πολιτική μπήκα στα 29 μου. Και είμαι 36 τώρα, για όσους αναρωτιέστε πόσα χρόνια δηλαδή είναι στην πολιτική. Πάντα άκουγα και θαύμαζα όταν έλεγαν μεγάλοι πολιτικοί που τους θεωρούσα τρανούς και σοβαρούς, αυτές είναι οι 2 ή οι 3 μεγάλες μεταρρυθμίσεις που χρειάζεται το κράτος. Η εμπειρία μου στην πολιτική και στην δημόσια διακυβέρνηση, ας πούμε, είναι ότι δεν υπάρχουν μεγάλες αλλαγές. Είναι όλα ένα άθροισμα οριακών αλλαγών. Για να φτάσεις από το μαύρο στο άσπρο πρέπει να περάσουν πάρα πολλές αποχρώσεις του γκρι. Δεν υπάρχει ένα μαγικό ραβδί το οποίο να διαλέξεις και να πεις ότι θα κάνω αυτό το πράγμα ή θα κάνω αυτά τα 2 ή τα 3 πράγματα. Είναι μεγάλο μάθημα για μένα ότι είναι ένα άθροισμα οριακών αλλαγών, οριακών πολιτικών, οριακών μεταρρυθμίσεων, τις οποίες και πάλι πρέπει να προτεραιοποιήσεις. Στο Υπουργείο που είμαι, που είναι ένα πολύ ανθρώπινο Υπουργείο, ένα ανθρώπινο Υπουργείο γιατί έχει τις συντάξεις. Τον συνταξιούχο, ο οποίος τι θα κάνει άμα δεν του βγάλεις γρήγορα τη σύνταξη. Τον άνεργο, στον οποίο πρέπει να βρεις μια δουλειά, γιατί δεν θέλει μόνο να μείνει με το επίδομα. Τις επιτροπές πιστοποίησης αναπηρίας, που αν ο άνθρωπος δεν περάσει γρήγορα και ανέφερα την Επιτροπή Αναπηρίας, θα έχει πρόβλημα στην καθημερινότητά του. Είναι ένα Υπουργείο το οποίο έχει πολλά καθημερινά ζητήματα που καλούμαστε να λύσουμε. Και όλα αυτά, και αν όχι όλα αυτά γιατί είναι μια υπερβολή, τα περισσότερα από αυτά είναι στη βάση τους δίκαια και θίγουν πολύ ευάλωτους ανθρώπους. Είναι όμως δυστυχώς φύση αδύνατο να τα κάνουμε όλα και να τα κάνουμε όλα μαζί. Οπότε είναι δύσκολη η προτεραιοποίηση. Νομίζω, γυρνώντας την ερώτησή σου, νομίζω ότι αν όχι οι μεγάλες μεταρρυθμίσεις, οι μεγάλες προκλήσεις που έχουμε είναι η ενσωμάτωση διαφορετικών δημογραφικών ομάδων μέσα στην αγορά εργασίας. Είμαστε και είναι τρομερό αυτό. Δεν έχουμε συνειδητοποιήσει και οι ίδιοι πως μέσα σε λιγότερο από δεκαετία περάσαμε από μια αγορά και μια αγορά εργασίας και μια οικονομία στην οποία το κύριο πρόβλημα της αγοράς ήταν η ανεργία και η υποστήριξη όλων των ανθρώπων που δεν είχαν εισόδημα για να μπορέσουν να βγάλουν την ημέρα τους και να ζήσουν την οικογένειά τους. Μέσα σε μια δεκαετία αυτό έχει αλλάξει και έχει αλλάξει όχι επειδή ήταν τέτοιες συγκυρίες, επειδή κάτσαμε και δημιουργήσαμε τις συγκυρίες, δημιουργήσαμε τις μεταρρυθμίσεις, δουλέψαμε πολύ σκληρά γι' αυτό. Θεωρούμε ότι εχθρός του καλού είναι το καλύτερο, ξεχνώντας ότι η φόβος του κακού είναι το χειρότερο. Περάσαμε μια περίοδο που πηγαίναμε όλο και πιο κάτω, όλο και πιο κάτω. Τέλος πάντων, η πρόκληση σήμερα είναι να ενσωματώσουμε περισσότερους ανθρώπους στην αγορά εργασίας. Είτε είναι γυναίκες, είτε είναι άνθρωποι μικρότερης ηλικίας. Εδώ να πω ότι έχουμε το τρίτο ποσοστό υψηλό needs στην Ευρώπη. Τι είναι το needs? Είναι not in education και training. Not in employment, education and training. Έχουμε πάρα πολλούς νέους. Κομμάτι του υψηλού needs υποκρύπτει και μη δηλωμένη εργασία. Θέλω να είμαι ειλικρινής. Αλλά και πάλι μαζί με την Ιταλία και τη Ρουμανία έχουμε το μεγαλύτερο ποσοστό
ανθρώπων μικρότερης ηλικίας, οι οποίοι δεν είναι στην αγορά εργασίας. Έχουμε πολλά να κερδίσουμε από τους ανθρώπους αυτούς στην αγορά εργασίας, όπως και έχουμε, και το βλέπουμε, και για μένα αυτό, αν θέλετε, είναι τρομερό, έχουμε να κερδίσουμε και από τους μεγαλύτερους ανθρώπους στην αγορά εργασίας. Με μια μικρή παρέμβαση που κάναμε, η οποία ήταν το να σταματήσουμε την παρακράτηση του 30%, μέχρι και πριν λίγα χρόνια ήταν 70%, στους συνταξιούχους εργαζομένους. Πολύ σωστή κίνηση. Ξέρετε, μέσα σε ένα μήνα πόσοι γίναν. Από 26.000 που είχαμε το προηγούμενο χρόνο, μέσα σε ένα μήνα συνταξιούχοι γράφτηκαν στην πλατφόρμα, παρένθεση, στερεότυπα για τους συνταξιούχους, ότι δεν ξέρουν να χρησιμοποιούν ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Not. Γράφτηκαν, λοιπόν, είμαστε στους 72.000. Άρα και πόσο καταπολέμησε και ένα κομμάτι της οικονομίας που δεν ήταν δεδομένο. Της αδήλωτης, και άρα προστατεύονται τώρα. Έτσι, αυτοί οι άνθρωποι και οι εργοδότες τους προστατεύονται, γιατί το αδήλωτο δεν είναι μόνο έσοδα για το κράτος, είναι και προστασία του εργαζομένου. Σας παρακαλώ, μου επιτρέψει ένα σχόλιο και μια καταληκτική ερώτηση. Το σχόλιο είναι ότι ο ιδιωτικός τομέας, όπως τον βλέπω, είναι σε θέση πλέον το upskilling, και το μέσο επόμενο πάνελ θα το συζητήσουμε σε βάθος αυτό, να το αγκαλιάσει και να το εφαρμόσει σε σύνδεση με τις επιχειρήσεις του. Δηλαδή, μάλλον ξέρει καλά ο επιχειρηματίας πλέον τι τύπου ψηφιακές δεξιότητες χρειάζεται για να πάρει τα skills for growth, για το scale-up, την επόμενη φάση scale-up της επιχείρησής του. Κάπως να συνδεθεί η επιχείρηση με τα κέντρα κατάρτισης, με τα προγράμματα του Υπουργείου, της ΔΥΠΑ, λίγο εκεί κάπως να το συνδέσουμε αυτό. Έχει γίνει αρκετή δουλειά, έχουμε μαζέψει και έχουμε απορροφήσει, γιατί είναι και αυτό επιτυχία. Έχουμε απορροφήσει πάρα πολλούς πόρους. Ήδη έχουν καταρτιστεί 150.000 συμπολίτες μας σε δεξιότητες πράσινες ή υψηλής τεχνολογίας. Συνεχίζουμε με αυτό, αλλά δικό μας στοίχημα τώρα είναι η κατάρτιση αυτή να γίνεται και εντός του τόπου εργασίας και κυρίως εντός βιομηχανίας. Έχουμε κάποιες ευρωπαϊκές δυσκολίες σε αυτό, γιατί επειδή ξέρω ότι το λέω σε κοινό που καταλαβαίνει και επεξεργάζεται αυτές τις έννοιες, έχουμε διάφορες δυσκολίες ως προς τις κρατικές ενισχύσεις και τα de minimis που θέτει η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά αυτό που χρειαζόμαστε, το έχουμε συζητήσει και με την πρόεδρο του ΕΒΑ εδώ πέρα αρκετές φορές, είναι να μπορέσει να μπει το skilling, το reskilling και το upskilling μέσα στην ίδια την επιχείρηση, με ανθρώπους της επιχείρησης, με τον εξοπλισμό της επιχείρησης, έτσι ώστε να είναι πολύ πιο θελκτικό για τον εργοδότη να πάρει έναν εργαζόμενο με συγκεκριμένες δεξιότητες. Τελευταίο σχόλιο, συμφωνούμε απόλυτα και όσοι το αγκαλιάζουμε. Ψηφιακή κάρτα εργασίας πάει όλο και καλύτερα, καταλαβαίνω τώρα. Ναι. Πολύ ομαλά. Κάνετε καλά και το θέτετε, γιατί είναι ένα από αυτά τα πράγματα που. Και πάλι εδώ πέρα με την κυρία Φρέμολου, με την πρόεδρο του ΕΒΑ, το συζητάμε αυτό. 13 Πέμπτου, όλοι στο ΕΒΑ. Είναι κάτι το οποίο φοβίζει τον κόσμο. Και θέλω να είμαι εδώ και να πω, δεν πρέπει να σας φοβίζει. Υπάρχουν δεκάδες χιλιάδες ψέματα. Υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες συμπολίτες μας που χρησιμοποιούν κάθε μέρα την ψηφιακή κάρτα στα σούπερ μάρκετ, αλλά όχι μόνο σε blue collar workers, ας πούμε. Στις τράπεζες, στις ασφαλιστικές εταιρείες, σε μέρη στα οποία δεν έχουμε ανθρώπους που ούτε δεν έχουν συνηθίσει να έχουν πιο ελαστικό ωράριο και να φεύγουν από τη δουλειά τους, να ξαναγυρνάνε στη δουλειά τους, αλλά ούτε έχουμε συνηθίσει να μην έχουμε ανθρώπους με διευθυντικές θέσεις. Έχουμε αλλάξει τον ορισμό της διευθυντικής θέσης. Όταν είσαι σε μια διευθυντική θέση ευθύνης, δεν υπάρχει ανάγκη να χρησιμοποιείς την ψηφιακή κάρτα εργασίας. Όμως είναι ένα όχημα πολύ σημαντικό για τους εργαζομένους, έτσι ώστε να μπορούν να πληρώνονται τις ώρες τις οποίες δουλεύουν, για τους εργοδότες και δι' τους λίγο πιο μικρούς ίσως, για να μην υπάρχει αθέμητος ανταγωνισμός και ο διπλανός τους έχει υποδηλωμένους εργαζομένους και άρα ο ίδιος έχει πολύ ψηλότερο κόστος, αλλά και για εμάς για να μπορούμε να λαμβάνουμε τις ασφαλιστικές εισφορές που αναλογούν στις ώρες εργασίας του εργαζομένου. Δόμη, να σας ευχαριστούμε. Καλή δύναμη και καλές μας ανταμώσεις ραντεβού του χρόνου. Ευχαριστούμε πολύ. Και καλωσορίζω τα δεξιά μου την κυρία Γιάννα Βελεώρα, Chief Administration Officer και επικεφαλής ανθρώπινου δυναμικού, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ομίλου Επιχειρήσεων Θέων, την κυρία Ρεβέκα Πιτσίκα, ιδρυτή και διευθύνουσα σύμβουλο της We Are. Καλησπέρα. Και προηγουμένως People for Business, που φυσικά αποτελεί μέλος της We Are και τη γνωρίζουμε όλοι. Και την κυρία Έλενα Στάση, Chief Human Resource Officer στον Όμιλο Ιντρακάτ. Καλησπέρα σας και από μένα. Σας ευχαριστώ όλες. Νομίζω ακούσαμε μια δυναμική ανταλλαγή με την κυρία Υπουργό που έβαλε κάποια εισαγωγικά στην κουβέντα μας, αλλά νομίζω η ματιά του ιδιωτικού τομέα τώρα θα έρθει να συμπληρώσει όσα ανοίξαμε. Κυρία Στάση, ξεκινάω με εσάς.
είστε επικεφαλής ενός πολύ μεγάλου κατασκευαστικού ομίλου πλέον, ο οποίος έχει 370 έργα σε εξέλιξη διεθνώς, έχει ένα ανθρώπινο δυναμικό που πλησιάζει σε 6.000, αναπτύσσεται ταχύρυθμα και ταυτόχρονα μετασχηματίζεται μέσα σε αυτό. Πείτε μας λίγο πώς είναι η εμπειρία σας σε αυτό το κομμάτι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, εγώ να πω ότι λίγα λόγια για τον Όμιλο καταρχήν, για να καταλάβουμε πού βρισκόμαστε στη σημερινή περίοδο. Ο Όμιλος στη μορφή που έχει σήμερα έχει έλθει ως αποτέλεσμα μιας εξαγοράς. Εξαγόρασε Intrakat τον Actor και έχει δημιουργηθεί αυτός ο Όμιλος, ο οποίος δραστηριοποιείται σε πάρα πολλούς τομείς πλην των κατασκευών, δηλαδή είναι και στις street παραχωρήσεις, στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και επίσης έχουμε και κάποιο κομμάτι real estate. Αυτό τώρα, οι δύο εταιρείες αυτές, Actor και Intrakat, έχουν πολύ διαφορετικές καταβολές, πολύ διαφορετικά μεγέθη εν τη γενέση τους και πολύ διαφορετικό τρόπο λειτουργίας. Η εξαγορά ολοκληρώθηκε τον Νοέμβριο και ήρθανε μαζί οι 5.800 εργαζόμενοι και ο στόχος είναι να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε ως ένα. Αυτό φέρει πάρα πολλές προκλήσεις για μας, είναι και πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είμαστε μια νεοσύστατη διοικητική ομάδα που ο καθένας προέρχεται από διαφορετικό κλάδο και χώρο και έχουμε έρθει μαζί, φέρνουμε κάτι καινούριο και τη δική μας οπτική από τις εμπειρίες μας, αλλά παράλληλα αυτό δημιουργεί και κάποιο χρόνο χρειάζεται για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε μαζί, να βρούμε τους κώδικες επικοινωνίας μας και να μπορέσουμε να βρούμε το ρυθμό μας. Οπότε έχουμε χαράξει μια στρατηγική πολύ συγκεκριμένη, ειδικά στο κομμάτι του ανθρώπινου δυναμικού. Έχουμε ανοίξει παράλληλες ομάδες εργασίας που εκτίθενται σε όλα τα θέματα που αφορούν το ανθρώπινο δυναμικό, από τις αμοιβές, τις παροχές, από την εσωτερική επικοινωνία, το τι θα προσφέρουμε και πώς θα είμαστε ελκυστικοί εργοδότες, ποιο είναι το DNA μας, τα λειτουργικά μας συστήματα, το digitalization όλων των processes που έχουν να κάνουν με τους ανθρώπους μας, όλα είναι στο τραπέζι και όλες οι ομάδες δουλεύουν ταυτόχρονα. Η δυσκολία είναι να γίνει αυτή η λειτουργική ενσωμάτωση σε μία περίοδο που είναι πάρα πολύ απαιτητική. Για να καταλάβετε, από το 22 μέχρι το 26 αναμένεται να γίνουν στις κατασκευές περίπου έργα αξίας 23 δις στην Ελλάδα, που σημαίνει ότι είμαστε στο μεγάλο boom. Άρα φτιάχνουμε τη μηχανή εν πτήση. Βεβαίως αυτό είναι και μια πολύ καλή πρόκληση και για μας είναι σαν να δουλεύουμε σε μια startup, δημιουργούμε τα πάντα από την αρχή, υπάρχει ένα λευκό χαρτί, το οποίο τώρα το γράφουμε όλοι μαζί και είμαστε πάρα πολύ αισιόδοξοι για την έκβαση του ομίλου. Και το βασικότερο στίχημα ουσιαστικά είναι η δημιουργία μιας κοινής κουλτούρας. Να μπορούμε να λειτουργούμε σαν ένα καλοκουρδισμένο, σαν μια πολύ καλοκουρδισμένη ορχήστρα. Αυτό θα έλεγα. Έλενα, ευχαριστώ πολύ. Ιωάννα, περνάω σε σένα. 30 χρόνια τώρα έχεις εμπειρία σχεδόν σε ένα οικοσύστημα επίσης στην υψηλή τεχνολογία, πάρα πολύ απαιτητικό, πάρα πολύ competitive. Στο high-tech έχετε καταφέρει μια ελληνική εταιρεία να γίνετε διεθνής πρωταθλητής. Έχετε συντριπτική εξωστρέφεια, σχεδόν 100%. Αλλά ταυτόχρονα έχετε κάτι που πετύχει πολύ ιδιαίτερο, που είναι να βραβεύεστε διαρκώς και να διακρίνεστε σαν great place to work, με πραγματικά χαρούμενα στελέχη, τα οποία διευρύνουν τους οριζοντές τους με ένα πολύ ειδικό πρόγραμμα εσωτερικό, upskilling και reskilling, εδώ και πολλά χρόνια. Θα ήθελα λίγο να μας το περιγράψεις και να μας πεις πώς βοηθάει αυτό εσωτερικά και σε τι την εταιρεία. Ναι. Καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση σε αυτή την πάρα πολύ ωραία διοργάνωση πραγματικά, που ενισχύει τη γυναικεία παρουσία και επιχειρηματικότητα. Να πω δύο λόγια για τη Θέον, για το κοινό που ίσως δεν γνωρίζει την εταιρεία μας. Η Θέον μετράει 27 χρόνια ζωής, σχεδιάζει και παράγει συστήματα νυχτερινής όρασης, θερμικής απεικόνησης και ηλεκτροοπτικά συστήματα, τα οποία έχουν εφαρμογές στην άμυνα και στην ασφάλεια. Εμείς στην εταιρεία μας έχουμε ένα πολύ ισχυρό DNA, το οποίο έχει να κάνει με το όραμα του ιδρυτή μας, του κ. Χατσιμινά, το οποίο είναι κάπως ιδιαίτερο και δεν αφορά μόνο τα τεχνικά, τα skills, τα hard skills των ανθρώπων. Δηλαδή, εκπαιδεύουμε το προσωπικό μας
κάνουμε πάνω από 200-300 ώρες training το χρόνο, επενδύουμε πάρα πολλά χρήματα στα τεχνικά χαρακτηριστικά της εκπαίδευσης, διότι λόγω του αντικειμένου μας απασχολούμε πάρα πολλούς μηχανικούς, οι οποίοι πρέπει πραγματικά να βρίσκονται, αν όχι μέσα στην τεχνολογία, πολλές φορές και μπροστά από αυτήν. Όμως, εμείς δεν μένουμε σε αυτό. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να αναπτύξουν οι άνθρωποι μας και άλλα skills, τα οποία δεν είναι τα hard skills, είναι τα λεγόμενα soft skills. Και μπορεί να σκεφτεί κάποιος ότι αυτό θα αφορά, ας πούμε, να κάνουμε presentations, trainings κλπ. Όχι, δεν αφορά μόνο αυτό. Εμείς πιστεύουμε ότι η επιστήμη και η τεχνολογία πρέπει να συμβαδίζει με την τέχνη. Όλα αυτά πρέπει να είναι μαζί. Το αποτέλεσμα, όταν γίνεται, είναι πάρα πολύ ωραίο. Εμείς το εφαρμόζουμε αυτό ως εξής. Έχουμε ένα πολύ δυνατό πρόγραμμα upskilling και reskilling και προσπαθούμε κάθε χρόνο να σπρώχνουμε τον κόσμο μας σε δραστηριότητες που σχετίζονται με το θέατρο, την τέχνη, τη μουσική, τα μουσεία. Οργανώνουμε λοιπόν κάθε χρόνο σταθερά περίπου 10 με 12 επισκέψεις σε κάποιες θεατρικές παραστάσεις. Επισκεπτόμαστε πολλούς αρχαιολογικούς χώρους με ξενάγηση, γιατί αυτό παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στην εκμάθηση των ανθρώπων σχετικά με το τι βλέπουν. Κάνουμε κάθε χρόνο ένα πολύ μεγάλο call και έχουμε συστήσει μια φοβερή μπάντα, η οποία αυτή τη στιγμή, να σας πω, είναι όλοι εργαζόμενοι. Πρέπει να έχουμε περίπου 15 όργανα και 6 τραγουδιστές. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι μια κοσμογονία. Δηλαδή... Ο όμιλος Rockstar. Ακριβώς. Να πείτε ότι είστε και μία από τις τραγουδίστριες. Ναι, είμαι και μία από τις τραγουδίστριες. Αν μου επιτρέπεις να ερμηνεύσω και λίγο κάτι και με διορθώνεις ή με συμπληρώνεις. Άρα, λαμβάνοντας γνώση ιστορίας, κουλτούρας, αυτό που είπες τώρα ανοίγει το μυαλό του στελέχους. Ναι. Μήπως εκεί μέσα όμως κρύβεται και λίγο πώληση, υπό την έννοια ότι πάει ο πολιτής στο εξωτερικό και σχολιάζει την όρμα, μιλάει σάπτε στα Ιταλικά, κερδίζει τον άλλον και κλείνει και τη συμφωνία πιο εύκολα. Γιατί αν δει κάποιες συμφωνίες που κλείνει ο όμιλος, δηλαδή στην αρχή χτυπούσε έτσι που λέμε παραπάνω από το μέγεθός του και τώρα φυσικά έχει γίνει τιτάνας. Μπήκε στο χρηματιστήριο του Άμστερνταμ μόλις. Άμα δει κάποιος την κεφαλοποίηση, δεν χρειάζεται πολλά μαθηματικά να καταλάβει ότι φτιάξαμε ένα μονόκερο στην άμυνα Ελλάδα. Σωστά, χαίρομαι που τα λέτε εσείς αντί για μένα. Ναι, όχι. Πέφτω μέσα σε αυτό, Γιάννα, για να περάσω και στη Ρεβέκα. Απολύτως πέφτετε μέσα, γιατί μέσα στα trainings που κάνουμε έχουμε θεσπίσει και κάποιες διαλέξεις ιστορίας. Δηλαδή, κάνουμε κάθε μήνα τουλάχιστον 2 διαλέξεις ιστορίας, στοχευμένα παρακολουθούμε την ιστορία κάποιων χωρών, στις οποίες χώρες βέβαια πηγαίνουν οι πολιτές μας, οπότε μαθαίνουμε για την πολιτική τους, την οικονομία τους, τον πολιτισμό τους, τις συνήθειές τους. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Έχετε φτιάξει έναν ευγενή δούριο ύπο, με λίγα λόγια, για τους πολιτές σας με αυτό το περιτύλιγμα. Παρ' όλα αυτά, δουλεύει πάρα πολύ ωραία αυτό, γιατί οι πελάτες μας πραγματικά εκτιμούν έναν άνθρωπο που πηγαίνει και ξέρει για τη χώρα τους. Και προφανώς δημιουργεί, Γιάννα, και ένα εσωτερικό δέσιμο της ομάδας, όλες αυτές τις δραστηριότητες, συνεργατικότητα, εσωτερική, ομοψυχία. Περνάω λίγο στη Ρεβέκα, που το κοιτάει αυτά και λίγο θεσμικά, αν μου επιτρέψει, Ρεβέκα, τα παρακολουθείς αυτά χρόνια και τα έχεις βιώσει σε 2 επίπεδα. Και έχετε συμβουλέψει ομίλους οι οποίοι βιώνουν ταχύρυθμη ανάπτυξη, ένα γρήγορο scale-up, όπως και οι δύο, διότι ο ένας με εξαγορά, όπως ακούσαμε την Έλενα, και η Γιάννα με μια τρομακτική οργανική ανάπτυξη τα τελευταία χρόνια, ειδικά στη Θέον, έχουν αλλάξει εντός κλίμακα. Και το size είναι τεράστιο και τα νούμερα είναι mind-blowing. Ταυτόχρονα όμως εσύ το βίωσες και στον οργανισμό σου, που και εκείνος έχει κάνει ένα ταχύρυθμο scale-up. Έτσι, ποια είναι αυτή η πρόκληση του να μετασχηματίζει τον όμιλο σε επίπεδο δεξιοτήτων, σε επίπεδο εσωτερικής κουλτούρας, όλο αυτό, όταν μεγαλώνει ταχύρυθμα και δυναμικά, με χαρακτηριστικά όπως αυτά που ακούσαμε, ή όπως μεγάλων project που έχει ολοκληρώσει. Κάνω λίγο name dropping, τη ΔΕΗ κατάφερες να τις αλλάξεις με την ομάδα σου αρκετά. Όχι μόνοι σου προφανώς, αλλά να τα λέμε και αυτά τα μεγάλα restructurings που έγιναν και σε επίπεδο ταλέντου, κουλτούρας, ανθρώπινου δυναμικού. Καταρχήν, να ευχαριστήσω και εγώ για την πρόσκληση και να πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι σε ένα πάνελ με 2 εταιρείες οι οποίες πραγματικά αναπτύσσουν και μεγαλώνουμε και ότι
Έχουμε την χαρά το 2024 να μιλάμε για μία χώρα και για μία οικονομία που πάει μπροστά, που δημιουργεί θέσεις εργασίας και το πρόβλημα δεν είναι η έλλειψη δουλειών, αλλά το πώς θα βρούμε εργαζόμενους για να καλύψουν αυτές τις δουλειές. Και αυτό είναι ένα ιδιαίτερα αισιόδοξο μήνυμα για όλους όσους είμαστε σήμερα εδώ και όχι μόνο. Και έρχομαι στο θέμα των αλλαγών και των δεξιοτήτων. Θα πω ότι το δικό μας το μότο εσωτερικά είναι ότι τις αλλαγές τις κάνεις όταν πας καλά. Γιατί έχεις την ψυχραιμία να δεις τα πράγματα με μια καθαρή ματιά και με μια πραγματικά στρατηγική σκέψη. Άρα τις κάνεις όταν έχεις ανάπτυξη και θες να φέρεις μεγαλύτερη ανάπτυξη. Είναι πάντα αυτό το case? Όχι. Και εδώ είναι που πολλές φορές ερχόμαστε και εμείς ως εταιρεία να βοηθήσουμε εταιρείες να κάνουν το δικό τους transformation για να φέρουν την ανάπτυξη. Ανέφερες το Cases Days, το οποίο έχουμε τη χαρά να έχουμε συμμετάσχει σε αυτό το transformation, γιατί μην ξεχνάμε που ήταν η ΔΕΗ όταν ξεκίνησε η καινούργια διοίκηση. Όλοι συζητάγαμε για το αν θα χρεοκοπήσει μέσα στους επόμενους 2 μήνες και έκανε το τεράστιο transformation, αξιοποιώντας προφανώς κάτω από μια ιδιαίτερη ηγεσία με στρατηγική σκέψη, που πήρε αποφάσεις πραγματικά καταλύτες για να μπορέσει η ΔΕΗ σήμερα να είναι μια εταιρεία με 3 δις EBITDA, έτσι, και ένας επενδυτικός προορισμός για μεγάλα funds και που έχει τοποθετήσει την χώρα στον ενεργειακό χάρτη της περιοχής. Και θυμάσαι, Παύλη, είμαστε μαζί σε ένα συνέδριο στο Αμπου Ντάμπι με το Fortune. Στο Fortune Global Forum. Στο Globe, ακριβώς, όπου το βασικό θέμα ήταν η ενέργεια και η Ελλάδα ήταν μέσα στο χάρτη. Έτσι, γιατί το transformation της ΔΕΗ και γενικότερα ένας κλάδος όταν πάει καλά συμπαρασύρει και όλες τις άλλες εταιρείες του κλάδου. Έτσι. Άρα βλέπουμε ότι και οι άλλες εταιρείες του κλάδου αρχίζουν και ανεβαίνουν πάρα πολύ δυναμικό. Και αυτό το όφελος είναι για όλους. Λοιπόν, και by example και by the numbers απέδειξε αυτό που ήθελα, ότι αλλαγή κουλτούρας, μετασχηματισμός και πραγματική αλλαγή σελίδας σε έναν οργανισμό, ένα restructuring, ας πούμε, πραγματικό, ή μια εξαγορά και συγχώνευση που πέτυχε, πάλι λέγοντας, είναι game changers by the numbers όταν συνοδευτούν με το κομμάτι το δικό σου, το να επανασχεδιαστεί και η ισορροπία του ανθρώπινου δυναμικού εσωτερικά. Και η Ιωάννα και εσύ, Έλενα, το φωτίσατε στις πρώτες σας εισηγήσεις και θα γυρίσω, Έλενα, σε σένα, στο κομμάτι του challenge της έλλειψης ανθρώπινου δυναμικού. Με δεδομένο το πόσο αναπτύσσεστε, προφανώς έχετε και εσείς τεράστιες ανάγκες. Ποιες είναι οι στρατηγικές εκείνες οι οποίες πρέπει να θετηθούν για να ανταπεξέλθει ένας οργανισμός όπως η Intrakat, ο όμιλος Intrakat, στο challenge αυτό, στο War for Talent? Λοιπόν, νομίζω ότι έχει αλλάξει πάρα πολύ το τοπίο της αγοράς εργασίας αυτή τη στιγμή. Φυσικά και λόγω της τεχνολογίας, αλλά και λόγω του μεγάλου growth που υπάρχει στη χώρα. Παλαιότερα, λοιπόν, καθοριζόσουν ως επαγγελματίας από το πτυχίο σου. Τώρα πια σε καθορίζουν οι δεξιότητές σου. Δεν υπάρχουν ξεκάθαρα όρια και σαφή όρια που διαχωρίζουν τον ένα επαγγελματία από τον άλλον. Τι εννοώ? Μπορείς να πάρεις ένα πτυχίο φιλολογίας και κάνοντας κάποια certification να δουλεύεις στο IT. Άρα ο τρόπος που πρέπει εμείς να αντιμετωπίσουμε το προσωπικό μας είναι ακριβώς υπό αυτό το πρίσμα. Συνεπώς, σε μια περίοδο που υπάρχει μεγάλο έλλειμμα προσωπικού, καλό είναι να κοιτάμε πρώτα μέσα τον οργανισμό μας και να δούμε τι δυναμικό υπάρχει, πώς μπορεί αυτό να αναπτυχθεί μέσα από διαφορετικά μονοπάτια καριέρας, είτε από reskilling ή upskilling προγράμματα. Το διάστημα που ήμουν στη Γερμανία, για παράδειγμα, τρέξαμε κάποια bootcamps, στα οποία δώσαμε τη δυνατότητα σε ανθρώπους που λόγω της τεχνολογίας θα χάναν τη δουλειά τους και το αντικείμενό τους, εφόσον είχαν κάποια τυπικά competencies που τα κρίναμε μέσα από κάποια τεστ, γιατί να δουλέψεις ως developer πρέπει να μπορείς να έχεις και κάποιο συγκεκριμένο mentality και κάποιον τρόπο σκέψης ιδιαίτερο, να είσαι πολύ καλός στα μαθηματικά, ας πούμε. Μέσα λοιπόν από bootcamps, μέσα σε 3 με 4 μήνες, κάνανε τελείως turnaround την καριέρα τους και δουλέψανε πλέον ως developers και coders σε τελείως διαφορετικό αντικείμενο. Άρα είναι πολύ σημαντικό το reskilling και το upskilling και δίνει άλλες δυνατότητες. Ένα άλλο κομμάτι πολύ σημαντικό βεβαίως, αυτό το reskilling και το upskilling μπορεί να σου καλύψει ένα επίπεδο θέσεων. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα έχουμε πολύ μεγάλη ανάγκη από εργατικό δυναμικό. Εμείς στις κατασκευές χρειαζόμαστε 250.000 άτομα, εργάτες, οικοδόμους, τεχνίτες μέσα στον επόμενο χρόνο για την υλοποίηση των έργων. Αυτό σημαίνει 50.000 περισσότερους από πέρυσι.
πού θα βρεθούν αυτοί αν δεν κοιτάξουμε στο εξωτερικό. Και δυστυχώς δεν είναι εδώ ο Υπουργός να τονίσω ότι είναι πολύ σημαντικό η νομοθεσία που επέτρεψε τις μετακλήσεις και μπορούμε να φέρουμε δυναμικό από το εξωτερικό, από την Ινδία, από τον Μπαγκλαντές, από άλλες χώρες, να καλύψει αυτό το έλλειμμα. Επίσης, κοιτάμε σε πιο specialized και expert positions, κοιτάμε και να φέρουμε και Έλληνες του εξωτερικού, που είχαν φύγει τα χρόνια της κρίσης. Ειδικά έχουμε εμείς πολλούς μηχανικούς που επιστρέφουν πίσω έχοντας δουλέψει στη Μέση Ανατολή. Άρα αυτό είναι μια άλλη δίωδος. Και ένα πολύ σημαντικό κομμάτι έχει να κάνει με τη διασύνδεση των επιχειρήσεων και της πρακτικής με τα πανεπιστήμια και την εκπαίδευση. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό το δυναμικό να το βρίσκεις ανάλογα με το ρόλο εκεί που είναι η πηγή του. Αλλού θα κινηθείς όταν θες να βρεις κάποιον ως controller και σε άλλα πεδία και πλαίσια θα κινηθείς όταν θέλεις να βρεις έναν που δουλεύει, ξέρω εγώ, στο κομμάτι του IT ή σε πιο hardcore ρόλους όπως είναι η μηχανική ή οι αρχιτέκτονες κτλ. Άρα πρέπει να είσαι proactive και να προβλέψεις τις ανάγκες, να έχεις κτίσει σχέσεις δυνατές με πανεπιστήμια, με επαγγελματικούς συνδέσμους, με τις τοπικές κοινωνίες, με οπουδήποτε υπάρχει ταλέντο και να μπορείς να είσαι ένα βήμα μπροστά στην έλλειψη. Και σε αυτό χρειάζεται η πολιτεία να είναι αρρωγός για να μπορεί να βοηθήσει. Έθεσες πολύ μεγάλα ζητήματα, πολύ σημαντικά. Μου άρεσε η παρατήρηση για το Brain Regain. Τρέχω λίγο και θα μας δώσουμε και το χρόνο για να καλύψουμε αυτά που έχουμε στο πλάνο μας και καλά θα κάνουμε να τα καλύψουμε, γιατί νομίζω ότι θα συμπληρώσουν ολιστικά τη συζήτηση. Και πάω σε σένα, Γιάννα, σε κάτι λίγο πιο προσωπικό, το οποίο είναι ότι ουσιαστικά ως γυναίκα μάνατζερ σε έναν χώρο στην ελληνική υψηλή τεχνολογία, αεροδιαστημική, τον ευρύτερο χώρο του defense, το ειδικό κομμάτι των σενσόρων νυχτός που φτιάχνει Θέων, ήσουν σε ένα περιβάλλον ανδροκρατούμενο, μια πάρα πολύ ισχυρή γυναίκα που η ηγεσία σου κατά κάποιο τρόπο άλλαξε και τα δεδομένα εσωτερικά στον εταιρικό χάρτη. Έτσι, ποιες ήταν οι μεγαλύτερες προκλήσεις, δυσκολίες? Δώσε μας λίγο την εικόνα. Τι σε δυσκόλεψε σε αυτό το ταξίδι σχεδόν 3 δεκαετιών μέσα στην ίδια εταιρεία, όπου εξελίχθηκες και εσύ πάρα πολύ. Στην πραγματικότητα είσαι η διοίκηση, ας το πούμε, στον όμιλο που εκπροσωπεί σήμερα. Πες μας λίγο. Ναι, είναι ένα μεγάλο θέμα αυτό που θέτεις γενικότερα, γιατί υπάρχει τελευταία και ακούγεται όλο και πιο συχνά και ο όρος του glass ceiling, που έχει να κάνει πάρα πολύ με τις γυναίκες. Ναι, για την κάθε γυναίκα που επιχειρεί πάρα πολλά χρόνια όπως εγώ, οι προκλήσεις είναι διαφορετικές και οι δυσκολίες που αντιμετωπίζουν. Εγώ θα μιλήσω τώρα για τη δική μου περίπτωση, που πιστεύω ότι όλα αυτά τα χρόνια που ασχολούμαι σε αυτό το τομέα, σε ένα πραγματικά δύσκολο τομέα, ανδροκρατούμενο, high-tech, δύσκολος τομέας, προσπαθούσα όλα αυτά τα χρόνια να ανταγωνιστώ, σε εισαγωγικά, να συναγωνιστώ και να συμπορευτώ με τους άντρες συναδέλφους μου και να στέκομαι επάξια δίπλα τους. Αλλά ταυτόχρονα, επειδή έχω και την ιδιότητα της γυναίκας, της μητέρας, της συζύγου, προσπαθούσα όλα αυτά τα χρόνια να κρατήσω όλα αυτά τα πράγματα σε μια ισορροπία. Και νομίζω ότι αυτή είναι μια πολύ μεγάλη πρόκληση για τις γυναίκες. Αξίζει όμως τον κόπο να κάνεις και το ένα και το άλλο. Και για να μου επιτρέψεις, όχι μόνο τα κατάφερες, αλλά κατά κάποιο τρόπο 3 δεκαετίες μετά ο όμιλος ξαφνικά σε πολύ σημαντικές θέσεις έχει γυναίκες επικεφαλής. Και δεν μπορεί να μην έπαιξε και στο ρόλο σε αυτό. Το λέω προσωπικά. Παρ' όλα αυτά, εδώ πρέπει να πω ότι η διοίκηση της εταιρείας είναι πολύ ανοιχτή σε αυτό. Υποστηρίζει πάρα πολύ τη γυναικεία επιχειρηματικότητα. Προσπαθούμε να φέρνουμε όσο πιο πολλές γυναίκες μάνατζερς μπορούμε. Προάγουμε όσο μπορούμε αυτές που έχουμε. Αλλά θα πρέπει και οι ίδιες οι γυναίκες να δίνουν κάποιο αγώνα γι' αυτό. Δηλαδή θα πρέπει και οι ίδιες να προσπαθούν πιο πολύ και να θέλουν. Άρα συν Αθηνά και χειρακίνη διαβάζω στο καταληκτικό σου remark. Περνάω στη Ρεβέκα και μετά ίσως θα προλάβουμε ένα καταληκτικό σχόλιο και οι 4. Ρεβέκα, ακούσαμε για ανάγκες και ελλείψεις στο έμψινο δυναμικό, αλλαγές στο χάρτη των δεξιοτήτων, η ανάγκη να ενισχυθούν τα εργαλεία των επιχειρήσεων για να έχουν πρόσβαση στο ταλέντο και τις δεξιότητες που χρειάζονται. Σήμερα και
σε πάρα πολλές συζητήσεις πλέον στην Ελλάδα ακούμε τη λέξη upskilling ως απάντηση. Εγώ θεωρώ ότι είναι μέρος απάντηση, αλλά μήπως πρέπει να το ξαναορίσουμε και να θυμηθούμε τι σημαίνει και πώς θα το προσεγγίζαμε λίγο πιο σύνθετα με την εμπειρία σου. Είναι πολύ ωραία ερώτηση, γιατί πραγματικά το reskilling και το upskilling από τη μία είναι λύση, από την άλλη είναι πολύ σημαντικό αυτό το buzzword λίγο να το επαναπροσδιορίσουμε και να το δούμε στην πραγματική του διάσταση. Δηλαδή, και νομίζω ότι, Έλενα, το έθιξες και εσύ πάρα πολύ ωραία. Τι σημαίνει reskilling, ότι ένας λογιστής ξαφνικά θα γίνει developer? Όχι. Σημαίνει ότι ένας γιατρός ή οτιδήποτε θα γίνει εργάτης γιατί μας λείπουν 250.000? Όχι. Σημαίνει όμως ότι τα τεχνικά χαρακτηριστικά είναι σαφώς πιο ευέλικτα, έτσι, άρα πρέπει να παρακολουθούμε τις τάσεις και τις εξελίξεις και να επενδύουμε ουσιαστικά σε αυτό που λέμε soft skills, στις δεξιότητες που αναφέρθηκαν, διότι αυτές είναι που μας οδηγούν στην επόμενη ημέρα. Το Gen AI δεν είναι κάτι που πρέπει να μας φοβίζει. Σίγουρα ζούμε πολλές αλλαγές που προφανώς δημιουργεί ανάγκες reskilling και upskilling, όμως έχουν γίνει και άλλες τεχνολογικές επαναστάσεις. Δεν καταστράφηκε ο πλανήτης. Αλλάζει και μετατοπίζεται η ανάγκη σε επαγγέλματα, άρα πρέπει να δώσουμε περισσότερη έμφαση στη διασύνδεση εκπαίδευσης και αγοράς εργασίας, που ήδη αναφέρθηκε, να παρακολουθούμε τις τάσεις. Δηλαδή, πού δεν βλέπουμε να δημιουργούνται ευκαιρίες? Βλέπουμε να δημιουργούνται ευκαιρίες στα επαγγέλματα υγείας. Όλοι νομίζουμε ότι τα επαγγέλματα τεχνολογίας είναι αυτά που έχουν περισσότερη ζήτηση. Στα επαγγέλματα υγείας, στα προφανώς τεχνολογίας, στα οικονομικά. Πού θα υπάρχουν λιγότερες θέσεις εργασίας με βάση τα όσα λένε οι έρευνες? Στις μεταφορές και στις μετακινήσεις, που σήμερα το θεωρούμε ότι είναι ένας τομέας που δημιουργεί πολλές ανάγκες, βλέπουμε ότι σταδιακά εκεί θα υπάρξει μια απομείωση της ζήτησης. Στην εκπαίδευση, γιατί λόγω της πρόσβασης που έχουμε όλοι στη γνώση, το τι επαγγέλματα θα υπάρχουν στην εκπαίδευση μέσα στις επόμενες δεκαετίες θα έχει αλλάξει ριζικά ο χάρτης, ακόμα και ο ρόλος των πανεπιστημίων. Αλλά εν κατακλείδη, το reskilling και το upskilling δεν είναι πανάκια. Είναι σημαντικό να το βλέπουμε στην πραγματική του διάσταση, να το βλέπουμε σαν μια εξέλιξη που μας πάει στα επόμενα βήματα και όχι να περιμένουμε κάνοντας reskilling και upskilling ξαφνικά θα λύσουμε το πρόβλημα και δεν θα έχουμε ανάγκη, παραδείγματος χάρη, από εισρωές ανθρώπων από άλλες χώρες. Το θέμα είναι και αριθμητικό. Σας μεταφέρω τώρα σε ένα τηλεοπτικό αμιγώς πάνελ. Έχετε από λιγότερο από ένα λεπτό καθεμία. Τι εισήγηση θα κάνατε στην πολιτική ηγεσία ή ποια θα ήταν η γενική σας σκέψη για το έμψυχο δυναμικό στην Ελλάδα? Δηλαδή, έτσι, ένα concluding remark, μια τελευταία σημείωση, να μας αφήσετε με αυτή να προβληματιστούμε και να σας ευχαριστήσω πολύ και τις τρεις. Λοιπόν, αφού μας βάζει στην πρόκληση του 1 λεπτού, θα είμαι πολύ γρήγορη. Νομίζω ότι το είπα και πριν, διασύνδεση αγοράς εργασίας με εκπαίδευση, πάρα πολύ βασικό. Πρέπει να δημιουργηθούν οι προϋποθέσεις και να είναι σε proactive επίπεδο αυτό. Και το δεύτερο, όσο περισσότερες δημιουργείται ένα θεσμικό πλαίσιο εργασίας που ο εργοδότης μπορεί να πατήσει πάνω του και να δημιουργήσει ένα καλό και ελκυστικό περιβάλλον εργασίας για τους εργαζόμενους, τόσο το καλύτερο. Ρεβέκα. Καλύτερη, επειδή το θέμα της εκπαίδευσης αναφέρθηκε, θα πω καλύτερη διασύνδεση των εκάστοτε Υπουργείων Εργασίας και με τους εργοδότες, όχι μόνο με τους εργαζόμενους. Και γιατί και το εργοδοτικό κόστος είναι πάρα πολύ μεγάλο θέμα. Για να λέω κι εγώ μια κουβέντα, η οποία είναι ότι και οι επιχειρήσεις πιο συνδεδεμένες με το upskilling και να βοηθήσουμε όλοι, αφού ο Υπουργός μας άνοιξε το παράθυρο. Και Γιάννα, εσύ, τελευταία. Εγώ ήθελα να συνδέσω το upskilling-reskilling με το μη μισθολογικό κόστος, το οποίο απασχολεί πάρα πολύ αυτή τη στιγμή όλες τις εταιρείες και είναι ένα πάγιο αίτημα που μπαίνει και ξαναμπαίνει. Και θα πρέπει αυτό να το δει πάρα πολύ καλά και πολύ ζεστά κάπως το Υπουργείο. Έχει πολλές φορές και ο κ. Χατζημινάς πώς μπορεί να παντρευτεί και να γίνει η εξοικονόμηση του μη μισθολογικού κόστους μέσω του reskilling, upskilling. Ούτε συνεννοημένοι να ήμασταν, πήρε στη θέση της ΕΝΕ και την κωδικοποίηση για το κλείσιμο να μοιραστεί ένα μέρος του μη μισθολογικού κόστους μεταξύ σαν όφελος προς εργαζόμενο που κάνει την εκπαίδευση και εταιρεία που την παρέχει, για να είναι ένα πιλωτικό πρόγραμμα που μακάρι να αποκτήσει και κλίμακα για να γίνεται καλύτερα έτσι η αύξηση των δεξιοτήτων και το upskilling. Σας ευχαριστώ και τις τρεις πάρα πολύ. Και εμείς. Έλενα, Ρεβέκα, Διάννα, ευχαριστώ πολύ.